πάμε σε αυτόν. Λοιπόν, αυτός πρέπει να βγει στην Λατρεία. εκπομπή. Τον αγαπώ. Δεν ξέρω τι θα κάνετε. Αυτό θα το κανονίσετε, θα τον βγάλουμε στην εκπομπή. Γιώργος Λεβεντάκης είναι Μπράβο, δήμαρχε. ο νέος δήμαρχος του Δήμου Χαρακτήρα και για Τριφυλιάς. την εκλογή, βέβαια. Όταν μιλάμε για πολιτικό μάρκετινγκ, τους έχει πάει όλους για βρούβες στην τοπική αυτοδιοίκηση. Σάρωσε. Μεγάλη αλήθεια. Λοιπόν. Λοιπόν, τι έκανε λοιπόν, μόλις ήθελοντας να κερδίσει, να Ευχαριστήσει για την... να ευχαριστήσει για την νίκη του, λοιπόν, καθώς εκλέχθηκε με ποσοστό 44,05%, εμφανίστηκε με μπλούζα Νέα Δημοκρατία, καπέλο ΣΥΡΙΖΑ και Ναι. παπούτσιο Πασόκ. Τα παπούτσια αυτά τα κλασικά, τα sneakers του Τα Πασόκ. Πασόκ είναι αυτά. Ναι. Πασόκ, Νουδού, ΣΥΡΙΖΑ. Θέλοντας να Και κουκουέ λίγο το αυτό. Γιατί μόνο... δήλωσε Να το πολυσυλλεκτικός, βέβαια, καθώς τι. στο ψηφοδέλτιό του είχε και από τους 3 συνδυασμούς υποψηφίους. Ωραίος. Ωραίος. Τέλειος. Οι άλλοι που είναι Πρέπει δίπλα να έχουν βγει στην φωτογραφίες. εκπομπή, ντυμένος έτσι. Βεβαίως. Σας το λέω, κανονίστε το. Δεν λέω τίποτα άλλο. Αμέσως. Λοιπόν,